Fuck. Φωνάξτε δυνατά τον κωδικό. Τώρα. 16-70. Οκ, έρχομαι. Κατεβάστε τα όπλα. Έλα λίγο εδώ να πούμε. Λοιπόν, ο ένας ο σκληρός είναι στα 200 μέτρα ευθεία και ο άλλος είναι στην απέναντι πλευρά, σχεδόν κάθετα με εκείνον, άλλα 200 μέτρα. Γιάννη, πρέπει να πάμε στους δύο σκληρούς. Να πάμε δύο μπροστά. Ναι. Εδώ, όσο μπορείτε σκιά, καλύτερα. Γιάννη, μπορείτε να προσέχουμε και πίσω μας. Μπορεί να έρθουν από εκεί γιατί ακούνε. Εκείνο το δέντρο. Με τα ξύλα. Άμα θες φέρ τον εδώ, έχω backpack. Ο επόμενος είναι γύρω στα 200 μέτρα απέναντι. Απέναντι, Εκεί. τέλεια. Λοιπόν, Άκη, ποιος οδηγείς εσείς? Λοιπόν, θα περάσουμε το extraction από εκεί που ανεβήκαμε, από το respawn μας και θα πάμε έτσι, να κάνουμε έτσι ένα μικρό βραβείο. Μην το περάσουμε έτσι, γιατί έχει το κρύο μετά. Οπότε μπαίνεις μπροστά με σούτλα. Τα παιδιά και εμείς έχουμε τον κόλο σας. Το Παναγιώτη στην ομάδα στη μέση. Πάμε. Να έχετε τουλάχιστον ένα άτομο να τους προσέχει. Οκ. Ναι, βαρέσετε. Τάσο, εσύ το θέμα αναφούς. Δεν σκοτώνουμε. Γιατί είμαστε καλοί Αμερικάνοι, γι' αυτό προχώρα. Άκη,
Άκη. Προχωράς, ανεβαίνεις λίγο αριστερά, σκαρφαλώνεις, θα το δεις. Σε ένα δέντρο. Ωραίος. Ναι. Δεν στείνεστε κάπου εκεί πέρα. Ποιος έχει το καπνογόνο? Εσύ το έχεις? Σκάστο, στη μέση. Ναι. «11 και 47, σε μισή ώρα έχουμε φύγει. Κρατήστε, είναι deathmatch». Δεν το βλέπω, τον έχασα. Τώρα το βλέπω. Εκεί στα δύο δέντρα τα οποία είναι πολύ κοντά, εκεί από πίσω στο θάμνο. Γιάννη, δες αν μπορείς να πας από πίσω του. Πάμε παιδες, ανεβείτε πάνω, πάμε πάνω, γρήγορα. Ανεβείτε. Ανεβείτε. Ανεβείτε! Sorry.
να είσαι, ρε. Και βλέπω που βγάζω τα κουβάρια και να σου κάνω και νόημα πάνω από κάτω είναι.